Αμέσως μετά καλό θα είναι να ακολουθήσει ο αρακάς, το κουκί, τα ρεβίθια, οι φακές που έχουν την ιδιότητα να βελτιώνουν το έδαφος, να μας δώσουν και μάλλον μια παραγωγή και έτσι να έχουμε ένα πιο γόνιμο έδαφος. Επίσης, αν έχουμε ένα έδαφος που είναι πάρα πολύ σκληρό, μια πρώτη καλλιέργεια είναι φυτά με ρίζες. Υπάρχει ένα ραπάνι ιαπωνέζικο που το καλλιεργούν πλέον και στην Ελλάδα και το πουλάνε και φυλακές, μακρύ άσπρο, το οποίο είναι ένα φυσικό άρωτρο. Υπάρχει η πλατομαντήλα στην ελληνική φύση. Είναι ένα φυτό με πολύ μεγάλα φύλλα που βγαίνει σε υγρά μέρη. Και η ρίζα του είναι δόδυμη. Δυστυχώς οι Έλληνες το προσπερνάνε, οι παλιοί το ξέρανε. Υπάρχουν φυτά λοιπόν με ρίζες, βαθιές, δυνατές, που μπορούν να οργώσουν το έδαφος με ένα φυσικό τρόπο, αντί να το κάνουμε με άρωτρα ή με μηχανήματα. Αυτά λοιπόν τα φυτά μπορούν να ακολουθήσουν. Υπάρχει λοιπόν μια σοφία σε μια γνώση σημαντική σε αυτή την εναλλαγή φυτών και να έχουμε μια πολύ πιο πλούσια παραγωγή με αυτόν τον τρόπο. Εμείς λοιπόν θα ξεκινήσουμε με αυτά τα λαχανικά της εποχής. Θα κάνουμε σβόλ, να ανακατεύουμε λοιπόν ταυτόχρονα. Εσείς φροντίστε τώρα σιγά σιγά, χωρίς να γίνετε πολύ στόρυβος, να κάνουμε μια σειρά από καθίσματα εδώ, να καθίσουν και αν μπορούμε να απλώσουμε ένα πανί κάτω για να καθίσουν κάποιοι και να κάνουμε σβόλους, για να μην γίνεται... Ο Νίκος έχει φέρει τα τελάρα. Ναι, έχω ένα. Έχουμε φτιάξει τελάρα. Εντάξει, δεν τα θέλω εγώ, θα τα πάρουν αναομάδες τα άτομα, εντάξει. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε τώρα σιγά σιγά στην άκρη να είναι. Στην άκρη για να φέρετε το κέντρο πάνω.